αλλά και θα προσέχουμε ειδικά σε αυτά τα έσχατα χρόνια που ζούμε. Ήρθε ένας μικρός να εξομολογηθεί, μου λέει: Πάτερ, ήρθε μια ωραία κοπέλα και μου λέει: Θες να κάνουμε παρέα? Λέει αυτός: Πώς δεν θέλω, θέλω. Λέει: Καπνίζεις? Λέει αυτός: Όχι. Τι είσαι, λέει, τη μαμάς παιδί, δεν τρέπεσαι, καπνίζεις? Τράπηκε αυτός και του έδωσε ένα τσιγάρο, αλλά τι τσιγάρο, χασίσια. 1, 2, 3, 10, 15, το έμαθε αυτός. Όταν το έμαθε για καλά, τώρα του λέει: Δώσε 10 ευρώ το κάθε τσιγάρο. Δηλαδή είχε πονηρό σκοπό. Έτσι κάνει και ο διάβολος. Λέει ο διάβολος: Εγώ και εσύ θα το ξέρουμε. Μη στεναχωριέσαι, κάνε ό,τι σ' αρέσει και βάζει και ένα σεντόνι από πάνω αφού κάνουμε την εξυπνάδα και φεύγει. Δεν φεύγει, μόλις εσύ πάρεις θάρρος, παίρνει μια σφυρίχτρα, τραβάει το σεντόνι και σφυράει και λέει: Ελάτε να δείτε αυτού τα χάλια. Και εκεί αρχίζουν οι τύψεις που πολλές φορές λέμε και στύψεις. Μας στίβουνε και ο χειρότερο, όπως σας είπα και μέσα στο ναό, είναι να απογοητευόμαστε. Οι χειρότεροι να είμαστε και είμαστε, όλοι πρέπει να θεωρούμε τον εαυτό μας μηδενικό, όλοι είναι πολύ καλύτεροι. Ποιος φταίει? Ο Πάτερ Φιλίμων. Ποιος φταίει? Ο Πάτερ Φιλίμων. Εγώ δεν ήμουν δόκιμος μέσα στη σκήτη ξενοφόντος. Τα δικά μου τα μαλλιά είναι ζουγουρά και είναι σαν θάμνος. Μέχρι να τα χτενίζω εδώ και έπαθα. Όταν τα χτένισα, πέταξα τα μαλλιά από το παράθυρο κάτω. Ο γέροντας που τα είδε και κατάλαβε ότι είναι δικά μου, λέει: Ποια είναι αυτά τα μαλλιά? Εγώ τότε τρεπόμουν, λέω: Δεν ξέρω. Α, δεν ξέρεις. Έτσι κάνουμε όλοι μας. Δεν ξέρω. Να ξέρουμε και το καλύτερο, όταν είναι αλουνού το βάρος, να το παίρνουμε εμείς. Όπως έκανε και ο Κύριος. Σήκωσε το φορτίο όλων των ανθρώπων και μας έκανε κατά χάρη παιδιά του. Γι' αυτό να δοξάζετε νύχτα μέρα. Να μην λέτε, να μην βογκάτε, να μην λέτε ότι τι μας φταίει. Το είπα και προχθές, το πω και σε εσάς. Πήγα στη Νέα Μονή της Χίου, εμένα μου αρέσουν οι ζωγραφιές και πήγα εκεί. Δεν ακούγεται? Από τη ναι, μπράβο, μπράβο. Πήγαμε να δούμε λοιπόν τα ψηφιδωτά της Νέας Μονής. Εκεί ήταν η γερόντισσα η Μαριάμ. Δεν είναι αγιορείτικο παράδειγμα, αλλά είναι σαν αγιορείτικο. Πώς λέμε, σαν Φραντζίσκο, σαν Φιστίκ, σαν Μπουάν, σαν Τωρίνι, σαν τα μούτρα μου. Έτσι λοιπόν είναι ένα παράδειγμα που δεν είναι αγιορείτικο, αλλά είναι σαν αγιορείτικο. Η γιαγιά, η γερόντισσα η Μαριάμ ήταν χαρισματική. Εγώ δεν είχα σκοπό να γίνω μοναχός. Φοιτητής ήμουνα και τα μυαλά μου ήταν στη ζωγραφική, στις εκδρομές. Με κοιτάει και μου λέει: Εσύ θα γίνεις παπάς. Λέω: Εγώ είμαι παπάς? Ναι, μου λέει. Κάνε τα χέρια σου έτσι. Τα έκανα. Λέει: Ό,τι κρατάνε τα χέρια σου, αυτή θα είναι και η περιουσία σου. Ούτε να βάζεις κάτω από τις μασχάλες σου, ούτε μέσα στις τσέπες σου. Να έχεις τη χαρά της ακτιμοσύνης. Πόσους ήχους, μου λέει, έχουμε? Εγώ δεν ήξερα από αυτά. Έχουμε τον πρώτο, τον δεύτερο, τον τρίτο, τον πλάγιο πρώτο, τον πλάγιο τέταρτο. Έχουμε, λέει, 8 ήχους και έναν ακόμα, λέει, ο οποίος είναι ο πιο επικίνδυνος. Ο πλάγιος του βλέμματος. Όταν κοιτάς έτσι. Και έτσι που ζηλεύεις γιατί ο άλλος έχει και εσύ δεν έχεις. Γιατί να μην είναι αυτό το τελευταίο μοντέλο, ξέρω, του κίνητου? Να χαίρεσαι με αυτό που έχεις. Λέει ο Ιωάννης ο Χριστόστομος, να χαίρεσαι με αυτό που έχεις. Μη λυπάσαι με ό,τι δεν έχεις. Να είμαστε άνθρωποι ολιγαρκείς. Να ζούμε με λίγα, γιατί έρχονται μέρες που θα ζούμε με λίγα. Μη μαθαίνετε ειδικά τα παιδιά στην πολυτέλεια, σε πράγματα που είναι άχρηστα. Έχω ένα γνωστό μου, λέει, η γυναίκα μου έχει, λέει, ένα δωμάτιο, ένα σπίτι στην Αθήνα, 35 τετραγωνικά, όλο παπούτσια. Αχ, δεν τα φοράει ποτέ. Βγαίνει, ψωνίζει, δεν τα βάζει εκεί. Είναι λάθος μας. Να είμαστε άνθρωποι ταπεινοί, λυτοί, γιατί και η ταπείνωση δείχνει ότι δεν μας χρειάζεται τίποτα. Εδώ στο Άγιον Όρος υπάρχουν οι καυσοκαλυβίτες. Αυτοί οι οποίοι καίγαν την καλύβα τους για να μην έχουν καμία υποχρέωση. Ήταν ελεύθερα πουλάκια. Τους έδιωχνες από εδώ, πήγαιναν εκεί. Εμείς σήμερα μας δεσμεύει και τους μοναχούς. Και εμείς χειρότερα, εδώ έχει σεισμούς πολλούς, έχει 1500 σεισμούς ένα χρόνο μας κάνει. 2-3 ήταν και πολύ δυνατοί. Εκεί κατάλαβα πόσο μάτιο είναι να παιδεύεσαι με το να αποκτάς. Εμένα μου αρέσει, όπως είπα, οι ζωγραφιές, μάζευα πίνακες, κάνει ένα σεισμό, τίποτα δεν έμεινε. Γι' αυτό να μην έχετε πολλές έγνοιες, το μυαλό μας όσο μπορείτε να είναι στη χάρη του Θεού και στην ευχή. Να προσευχόμαστε, να μην μιλάμε με το μυαλό μας. Ο χειρότερος εχθρός είναι το μυαλό μας, να ξέρετε. Και όλοι σήμερα, επειδή μιλάμε με το μυαλό μας, είμαστε μονίμως φοβισμένοι. Φόβο Κυρίου να έχουμε, να μην στεναχωρέσουμε τον Θεό μας που είναι όλος αγάπη. Αλλά φόβο και ανθρωπαρέσκεια να μην έχουμε. Όταν μπαίνουμε από την εκκλησία, μην τρεπόμαστε να κάνουμε το σταυρό μας. Όταν είναι Τετάρτη και Παρασκευή, μην πείτε εγώ θα φάω γιατί θα στεναχωρηθεί ο φίλος μου, θα πεις εγώ νηστεύω. Το πολύ μπορεί να φάτε νηστίσιμο φαγητό, αλλά καλά είναι τις νηστίσιμες ημέρες και τώρα που χειμωνιάζει να κλειστούμε στον εαυτό μας. Το διδάσκει και η φύση.
Κλεινόμαστε στον εαυτό μας, κλαδεύουμε τα λάθη μας και αυξάνει και φιλοβολεί και ανθοφορεί η Άνοιξη και το καλοκαίρι. Τώρα που θα έρθει η Σαρακοστή του Χριστουγέννων και του Πάσχα, να είμαστε άνθρωποι της προσευχής, της νηστείας. Να τρώτε καρπουζάκι, ξέρετε γιατί? Με το καρπούζι χορταίνεις, δεν παχαίνεις, ξεφουσκώνεις γρήγορα και σε πιάνει και να πας στην τουαλέτα, οπότε δεν κοιμάσαι κιόλας. Οπότε νηστεία, αγρυπνία, προσευχή. Με το καρπούζι. Βλέπετε τι ωραία που είναι μερικά. Τα στέλνει ο Θεός, αλλά εμείς τα περνάμε απαρατήρητα. Το καρπουζάκι έχει ευλογία. Είναι καλογερικό φαΐ. Ναι. Και τα κούμαρα, αλλά τα κούμαρα έχουν κάτι κουκούτσια και Νίκο. Έτσι λοιπόν να σας πω μια ακόμα ιστορία από το Άγιον Όρος, το οποίο έχει πάρα πολλές ιστορίες. Κάθε μέρα που περνάει κάτι ακούς και από κάπου διδάσκεσαι. Εμείς είχαμε Άγιος είναι, ο κτήτορας της Μονής του προφήτη Ηλία, είναι ο Άγιος Παΐσιος Βελιτσκόφσκι. Αυτός ήταν Μολδαβός, Ρουμάνος, Ουκρανός, τώρα πολλοί μαλώνουνε από πού είναι. Και λέει μια μαντινάδα του βίου η βουή για προξενεί η μικρανία. Της Ουκρανίας η σιωπή φέρνει την ησυχία. Ουκρανία, όχι Ουκρανία, όταν δεν έχουμε κρανίο, δεν έχουμε λογισμούς. Ουκρανία. Όπως λέμε, ου ζω, δεν ζω εγώ, ζει δε εν εμεί Χριστός. Γι' αυτό έρχονται στο Άγιον Όρος, τους δίνουμε ένα ουζάκι να ξεδιψάσουν. Αυτοί που δεν έρχονται με τα αυτοκίνητα, λέω, εσείς δεν πίνετε, με τα πόδια να έρθετε να πιείτε. Γιατί άμα πιεις ένας σε εμάς, και ένας στον Παντοκράτορα, και ένας στα Βρονικήτα, μετά τραγουδάς από τον καλόγερο το φαντάρο. Ουζάκι, λουκουμάκι για να ανεβεί το ζάχαρο και ένα καφεδάκι για να πούμε κάτι πνευματικό. Γιατί όπως είπα, ο Γέροντας έλεγε να φάνε και να πιούν έχουν κάτι να πούμε. Και όντως, με το πνεύμα, όπως και εδώ βλέπετε, μια ευλογημένη σύναξη. Με το έτσι γινόμαστε ομάδα. Και σε λίγο θα χρειαστεί να ξαναγίνουμε ομάδα οι χριστιανοί, γιατί θα περάσουν οι μέρες και θα ζουν δύσκολες όσον αφορά την πίστη μας. Ενώ το κράτος θεωρείται, το τρίτο άρθρο λέει, του συντάγματος, ότι είμαστε επικρατούσα θρησκεία η Ορθοδοξία, λίγο αρχίζει και γίνεται το κράτος έως πολύ ουδετερόθρησκο. Όλοι χωράμε. Όλοι χωράμε, αλλά όταν συγχωράμε. Έτσι μόνο χωράμε. Όταν ο ένας συγχωράει τον άλλον. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε να είστε πνευματικοί άρχοντες. Γι' αυτό και εδώ τώρα εσείς όλοι, εγώ ήμουν αρχοντάρης 30 χρόνια. Δηλαδή υπηρετούσα τους άρχοντες. Γιατί εσείς είστε στο όνομα του Χριστού. Είστε άρχοντες. Οπότε να είμαστε άρχοντες πνευματικοί πώς? Όταν διακονούμε τους άλλους, και ξέρετε ο διάκονος σημαίνει αυτός που περνάει μέσα από την σκόνη. Διά της κόνεως, ο διάκος. Ο διάκος λοιπόν διακονεί και υπηρετεί τον άλλον, τον συνάνθρωπό του, μόνο και μόνο γιατί τον αγαπάει. Δεν περιμένει τον καλό λόγο, δεν περιμένει να πει ευχαριστώ, το κάνει και το πιστεύει και το απολαμβάνει από μόνος του. Όταν όμως σου προσφέρουν ένα ποτήρι νερό, πάντα να θυμάσαι ότι ο τάδε μου έδωσε ένα νερό και να τον έχεις στην προσευχή σου. Εγώ τίποτα, ο αδερφός μου τα πάντα. Το λέω συχνά, αλλά είναι πολύ ωραίο. Ο Άγιος Παΐσιος είπε, Άγιε του Θεού, τι είναι, λέει, η κόλαση? Κόλαση, λέει, να έχεις ένα ζεστό, μια σούπα, ζεστή, να πεινάς και να πας να τη φας. Σου δίνω όμως ένα κουτάλι που αυτό το χερούλι είναι πολύ μακρύ και το χέρι σου δεν φτάνει. Και μένεις νηστικός, δεν φτάνει να πάει το κουτάλι μέσα στο στόμα. Αυτό είναι κόλαση. Παράδεισος, λέει, το ίδιο που ενώ εσύ δεν μπορείς να φας, μπορεί να ταΐσεις το Παπαδημήτρη. Γιατί το κουτάλι χωράει σε αυτόν το στόμα. Όταν ζούμε λοιπόν για τους άλλους, τότε είμαστε και άρχοντες και χριστιανοί. Αυτό είναι το κουκούτσι της Ορθοδοξίας, είναι το να ζούμε για τους άλλους. Και κυρίως για τον Χριστό. Αλλά τον Χριστό θα τον δούμε μέσα από τον άνθρωπό μας. Θα τον δούμε. Πού είναι, λέει, ο Χριστός? Με ρωτούσε ένας καλόγερος, τον είχαμε 8 χρόνια. Πού είναι, περιμένω 8 χρόνια. Πού είναι, λέει, ο Χριστός? Δίπλα σου να. Ο καθένας από αυτούς ένας Χριστός είναι. Και ο Χριστός, να σας πω, κρύβεται κιόλας. Πώς πολλές φορές δίνουμε εξετάσεις και ο δάσκαλος μας κοιτάει αλλά δεν μιλάει, ή ο μπαμπάς κρύβεται για να ψάξει το παιδάκι του να του πει εδώ είμαι και να χαρεί. Πολλές φορές κρύβεται μόνο και μόνο για να τον αναζητήσουμε. Και οι ντομάτες οι ευλογημένες